Τι έκανα? Τους μες στο πλήθος. Ίσως τους δεις να προσπερνάνε βιαστικά. Πρόσωπα που κάτι σου θυμίζουν. Πρόσωπα γνώριμα, σαν να κοιτάς τον εαυτό σου σε καθρέφτη. Που όμως έχει σπάσει. Γιατί τα όνειρα έχουν γίνει πια εφιάλτες. Και ο χρόνος κόλλησε μέσα σε μια στιγμή. Μια θολή, ακαθόριστη γραμμή που δεν υπάρχει γυρισμός αν προσπεράσεις. Αν παραβείς τη 10η εντολή. Παλιά ήμασταν μια ευτυχισμένη οικογένεια. Όμως όλα αυτά άλλαξαν. Τίποτα δεν έχει τηλεόραση. Λοιπόν, μάμα, εγώ πάω μια βόλτα με τους φίλους μου. Θα μην με περιμένετε, θα γυρίσω λίγο αργά, εντάξει. Έχω τηλέφωνο μου για ό,τι θέλετε πάρτε. Άντε, γεια. Σε 10 λεπτά σε γνωστό, Οκ, θα. Βρε, πιο μικρά. Δεν ξέρεις τι βλέπεις. Τι γράψεις? Τι είσαι τα ποτέρα? Αλλά έλα, το φαγητό είναι έτοιμο. Είχα αρχίσει να κάνω χρήση ναρκωτικών. Ήταν ένας τρόπος να διαφύγω από τα προβλήματά μου. Όμως από τότε μιλάω απότομα στους γονείς μου. Έχω χάσει όλους τους φίλους μου. Δεν αντέχω. Δεν τρέφει αγόρι μου. Πού είναι ώρα μόνο? Μα έχω φτιάξει το αγαπημένο σου φαγητό. Άσε με. Beautiful. Okay, so look, I've got a regular bag of 3-1. Τι έπαθες? Τι έπαθες? Άσε με. Τι έπαθες? Θέλω λεφτά. Τι Δεν θέλω λεφτά. Όχι, δεν έχω. Δεν θέλω λεφτά. Τι έκανες την πάνω σου, ρε? OMG. Παραπολιά. Ευχαριστώ. Κλείστο, κλείστο, Μάρι, έλα. Τάγκα. Είναι μια οικογένεια. Τίποτα ρε. Δεν έχει τηλεόραση. Βάλα και μου κάτι στο καλοκαίρι. Ρε. Τίποτα ρε, προς τη μπροστά. Τι στο ρε βλάκα. Απελπισία. Έλα ρε πάμε. Τι να δεν έχει τηλεόραση. Μαμά, το απελπισία. Βλάμεν. Αυτή φταίει, χωρίς το τώρα. Έλα, κλείστο. Κόψε. Τίποτα δεν έχει τηλεόραση. Δεν έχει τηλεόραση. Έλα, κλείστο. Έλα. Τίποτα δεν έχει τηλεόραση. Λοιπόν, μάνα, γέρο πω. Είναι άδεια.
Τι σου εκείνη και όλα. Τι σε γίγμα. Έλα χωρί μου. Τι λέω τώρα. Τι βέγγε. Τι κάνεις. Καλά, έλα, το φαγητό είναι έτοιμο. Άντε, θέλω. Γεια σου αγόρι μου, τι κάνεις. Πού το βάλεις, τι έπαθες. Δεν είναι καλά. Τι έπαθες. Άσε με. Τι έπαθες. Γιατί μου κάνει, γιατί μου λέει. Τι έπαθες. Καλά είσαι. Είναι μόνοι μου. Δεν μου λεφτά. Σκότωσε το σαλί. Τι έπαθες. Τι έπαθες. Άσε με ησυχώ. Θέλω να μείνω μόνος μου. Να πάρει κάποιο. Εμένα δείχνεις. Να. Τι είναι αυτά, τι έπαθες. Άσε με. Τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά, τι έπαθες. Τι έπαθες. Δες μου λεφτά. Δεν έχω. Λεφτά. Όχι, δεν έχω. Δεν έχει. Πες μου, τι έπαθες. Τι έπαθες. Φύγε από εδώ, θέλω να Τι μείνω. έπαθες. Θέλω να μείνω μόνος μου. Ποιος είναι. Πάρε κομμάτι. Δεν έχουμε κάνει. Αφού πίνεις την κοκακόλα. Γιατί δεν τρως αγόρι μου. I'm just gonna slowly Έτσι είναι ο μάνα μου. Κοίτα, δεν είναι τόσο. the air out. Μια μάνα.